Με το μέλλον της γης να βρίσκεται σε κίνδυνο, μόνο δύο ήρωες μπορούν να μας σώσουν όλους. Δεν υπάρχει καμία περίπτωση δύο ικανότατοι τύποι σαν εμάς να αποτύχουν. Γεια! Είμαι η Πετούνια Πιγκ. Είμαι δημιουργός γεύσεων στο εργοστάσιο Τσίχλας. Να δοκιμάσω. Wow! Με τι ασχολείστε? Εμείς είμαστε ρυψοκίνδυνοι επαγγελματίες. Ώρα για την επόμενη φάση του σχεδίου μου. Και θα γίνουν όλα δικά μου. Συμβαίνουν απίστευτα παράξενα πράγματα. Πρέπει να κάνω κάτι γι' αυτό. Τι θα κάνουμε? Πρέπει να πολεμήσουμε. Ίσως να μην είμαστε οι πιο κατάλληλοι για αυτή τη δουλειά. Εσύ είσαι δηλώσει. Τι είσαι σπασικλάκι. Και εγώ είμαι απλά παλαβιάρης. Συγγνώμη. Αλλά όσο εμείς θα είμαστε μαζί, θα είμαστε εντάξει. Ώρα να τους ξεφορτωθώ μια για πάντα. Ελπίζω το άθραυστο γυαλί να αντέξει την πίεση. Μα αυτό το γυαλί δεν είναι άθραυστο. Τα Looney Tunes Δεν φοβόμαστε τίποτα. Πώς σου φαίνεται αυτό? Κάλτο μου! επισκέπτονται το διάστημα σε μια θεότρελη απίστευτη περιπέτεια. Απολαύστε τη θέα καθώς θα ανατινάσω τη γη! Δεν πρόκειται να την γλιτώσεις! Άους! Ωραία! 2 γουρούνια και 1 πάπια σώζουν ζωές! Looney Tunes. Ο Πόρκι και ο Ντάφι σώζουν τη γη. Πρέπει να βιαστούμε και μόνο ένας μπορεί να κάνει αυτή τη δουλειά. Ντάφι! Όχι, πάπια! Σύντομα στους κινηματογράφους από τη Feel Good.